Γεια σας και πάλι. Είμαι η Εφροσύνη Αλεβίζου, ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια. Θα δούμε σήμερα μαζί κάποια πράγματα για τη μελέτη του παιδιού στο σπίτι. Απαντήσατε το μήνυ ερωτηματολόγιο και φαντάζομαι ότι είναι πιθανό να ανακαλύψατε πράγματα που μπορεί να σας εμποδίζουν στην αποτελεσματική βοήθεια του παιδιού σας. Μπορεί να ανακαλύψατε ότι υπερβαίνετε το ρόλο σας. Μπορεί να ανακαλύψατε ελλείμματα στη συνεργασία με το σχολείο. Μπορεί να ανακαλύψατε υπέρμετρο άγχος που προβάλλεται στο παιδί σας. Μπορεί να ανακαλύψατε δικά σας παλιά τραύματα σε σχέση με τη σχολική σας ζωή που καθορίζουν τις επιλογές σας στο σήμερα. Άρα χρειάζεται να κάνετε κάποιες αλλαγές. Χρειάζεται να διαφοροποιήσετε το ρόλο του γονέα από το ρόλο του εκπαιδευτικού, να αφήσετε το κομμάτι που αναλογεί στους εκπαιδευτικούς σε εκείνους, να το διαχειριστούν, να βελτιώσετε τη συνεργασία με το σχολείο και να επενδύσετε σε αυτή, ώστε από κοινού με τους εκπαιδευτικούς του παιδιού σας να καταστρώσετε το σχέδιο που είναι αντίστοιχο με τις δυνάμεις και τις αδυναμίες του και να βρείτε τη σωστή ισορροπία στην απόσταση που χρειάζεται να κρατήσετε ως προς την εποπτεία του παιδιού σας. Δηλαδή, θα πρέπει να βρείτε πόσο κοντά χρειάζεστε να είστε στη μελέτη του παιδιού. Όχι τόσο κοντά ώστε να του στερήσετε την πρωτοβουλία, το να λάβει μόνος του την ευθύνη για την ακαδημαϊκή του ζωή, με τον τρόπο που αντιστοιχεί κάθε φορά βέβαια στην ηλικία του, και όχι τόσο μακριά ώστε να μην αντιλαμβάνετε την πρόθεσή σας να βοηθήσετε και την παρουσία σας. Αυτό που χρειάζεται να κάνετε είναι να επενδύσετε στη μεταξύ σας σχέση. Όταν υπάρχει ένα υπόβαθρο εμπιστοσύνης προς τους κοντινούς ενήλικες, τα παιδιά νιώθουν ασφάλεια και το παιδί που νιώθει ασφάλεια ανταποκρίνεται γνωστικά και μαθησιακά. Το παιδί που δεν νιώθει ασφάλεια, και αυτό συμβαίνει στην περίπτωση που το διάβασμα γίνεται αναμέτρηση δυνάμεων, συνεχής σύγκρουση, κόντρα και αντιπαράθεση, τότε το παιδί ταλαιπωρείται από ματέωση, ενοχή, αυξημένο άγχος και όταν δεν υπάρχει το συναισθηματικό υπόβαθρο, δεν υπάρχει και η γνωστική και η μαθησιακή ανάπτυξη. Θα δούμε και αργότερα πώς αυτά τα δύο συνδέονται και τι θα κάνετε για να τα συνδέσετε με θετικό τρόπο.